Jewel Time, το περιοδικό για το κόσμημα και το ρολόι. Μόλις ολοκληρώθηκε η κλήρωση με πρωτοβουλία της Povako για το χρυσό νόμισμα στην 38η Athens International Jewelry Show και ο κύριος Βαζδέκης, ταμείας της Povako και πρόεδρος της κλήρωσης, θα μας κάνει μια δήλωση. Για τρίτη χρονιά κληρώνουμε ένα χρυσό νόμισμα με πρωτοβουλία της Povako και φέτος, κληρώθηκε το 1991. Τις προηγούμενες χρονιές δυστυχώς δεν βρέθηκε νικητής. Αυτά το νόμισμα, να το βλέπετε το νόμισμα, ναι. Τα νομίσματα παραμένουν στην διάθεση της Povako και αυτό τώρα φέτος ελπίζουμε, όπως έχει ανακοινωθεί, να βρεθεί ο νικητής και να το πάρει. Εδώ είναι. Ο τυχερός ας προσέλθει. Καλή επιτυχία στις επόμενες. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Τέλος. Jewel Time, το περιοδικό για το κόσμημα και το ρολόι. Διαβάστε το ψηφιακά από όπου και αν βρίσκεστε.